Εδώ μελετάμε μια εξαναγκασμένη ταλάντωση. Έχουμε μια γεννήτρια συχνοτήτων, έχουμε έναν ηλεκτρομαγνήτη σε ένα έλασμα. Μέσω μιας τροχαλίας έχουμε βάλει ένα σύστημα, ένα ελαττήριο με μια μάζα 50 γραμμάρια, της οποίας η ιδιοσυχνότητα είναι 1,6 Hz. Αυτή τη στιγμή έχουμε βάλει στο σύστημά μας μια συχνότητα 1 Hz, αυξάνοντας τη συχνότητα πάμε στα 1,2 Hz. Πλησιάζουμε την ίδια συχνότητα. Το πλάτος είναι ελαφρώς πιο μεγάλο, πηγαίνοντας στα 1,4 Hz. Το πλάτος είναι ακόμα πιο μεγάλο. Πάμε στα 1,5 Hz. Είμαστε σχετικά πιο κοντά στην ίδια συχνότητα. Βλέπουμε το πλάτος αρχίζει και γίνεται πιο μεγάλο. Και αν πάμε στα 1,6 Hz που είναι η συχνότητα συντονισμού, περιμένουμε λίγο. Εδώ πέρα στο συντονισμό παρατηρούμε το μεγαλύτερο πλάτος. Το σύστημά μας απορροφά το 100% της ενέργειας που του προσφέρεται από τον διεγέρτη. Το πλάτος μεγιστοποιείται. Αν εγώ αρχίσω και αποκλίνω λίγο, δηλαδή πάω στα 1,8 Hz, θα βέβαια λίγο να το σταματήσουμε λίγο το σύστημα. Λοιπόν, στα 1,8 Hz το πλάτος είναι μικρότερο, επομένως πάλι στα 1,6 Hz που είναι η συχνότητα συντονισμού, περιμένουμε. Και βλέπουμε το μέγιστο πλάτος. Αυτή λοιπόν είναι μια εξαναγκασμένη ταλάντωση, όπως αποτυπώνεται, με ένα απλό σύστημα.